Ο μήνας τελείωσε και πάμε να δούμε τι διάβασα μαζί αυτό το μήνα, ποια βιβλία μου άρεσαν και ποια όχι. Λοιπόν, ξεκινάμε με την αδελφότητα των κορακιών. Το πρώτο βιβλίο λέγεται Σμήνος, είναι τριλογία, είναι από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Ήταν ένα βιβλίο το οποίο δεν ήταν στις προτεραιότητες μου να το αγοράσω. Παρ' όλα αυτά, όταν διάβασα κριτικές και είδα στο TikTok πολλές κοπέλες να το έχουν διαβάσει και να έχουν ενθουσιαστεί, έτρεξα, το πήρα και έκανα πολύ καλά. Ήταν ένα βιβλίο το οποίο το ευχαριστήθηκα. Είναι dark romance βιβλίο, με αρκετές spicy σκηνές. Κινείται πάρα πολύ ωραία και σε αφήνει σε ένα πολύ περίεργο σημείο. Οπότε ανυπομονώ να πάρω το επόμενο, το οποίο θα εκδοθεί τον Ιούνιο. Και σίγουρα είναι από τα αγαπημένα μου βιβλία το μήνα, το πιο αγαπημένο που μπορεί να είναι και όλη της χρονιάς, θα το δούμε στην πορεία. Επόμενο βιβλίο, Punk 57, από την Πινέλοπε Ντάγκλας, εκδόσεις Έλξης. Πολύ ωραίο βιβλίο, πολύ ωραία η γραφή της συγγραφέας, μου αρέσει πάρα πολύ. Η ιστορία ήταν πολύ ενδιαφέρουσα, θίγει και κοινωνικά θέματα. Δεν το περίμενα να μου αρέσει τόσο πολύ. Ήταν ένα σίγουρα πεντάρι από μένα. Δεν ξέρω, με ενθουσίασε πάρα πολύ αυτό το βιβλίο. Το επόμενο βιβλίο είναι από τη σειρά Twisted. Είναι το πρώτο βιβλίο, το Twisted Love. Δεν μπορώ να πω ότι μου άρεσε. Δεν τρελάθηκα με αυτό το βιβλίο. Του βάζω ένα 3,5. Παρ' όλα αυτά, επειδή κάποιες κοπέλες μου είπαν ότι τα επόμενα βιβλία γίνονται πολύ καλύτερα, θα πάρω και το επόμενο, θα του δώσω ακόμα μια ευκαιρία και θα δούμε αν θα την ολοκληρώσω τη σειρά ή όχι. Και πάμε σε μια σειρά βιβλίων, Μια φορά και μια ραγισμένη καρδιά και η μπαλάντα του ποτέ. Λοιπόν, είχα πολλές προσδοκίες από αυτό το βιβλίο, δεν τρελάθηκα, δεν ξέρω, δυσκολεύτηκα πολύ να μπω σε αυτόν τον κόσμο. Ίσως επειδή δεν είχα διαβάσει και τη σειρά Caraval, οπότε με δυσκόλεψε. Δεν μου κίνησε το ενδιαφέρον, άρχισε να γίνεται ενδιαφέρον στις τελευταίες 100-150 σελίδες, αλλά παρόλα αυτά πήρα το δεύτερο βιβλίο, η μπαλάντα του ποτέ, γιατί είχα ακούσει ότι είναι πολύ καλύτερο από το πρώτο και επειδή στο τέλος κάτι μου έκανε, λέω ας του δώσω ακόμα μια ευκαιρία. Εντάξει, το δεύτερο βιβλίο πολύ καλύτερο από το πρώτο. Παρόλα αυτά πάλι κάπως δεν μου κόλλησε, δεν ξέρω, ίσως δεν ήταν για μένα, λίγο βαρέθηκα, λίγο κάτι διαφορετικό περίμενα. Εντάξει, θα το πάρω και το τρίτο το βιβλίο, το οποίο βγαίνει τον Οκτώβριο, έτσι για να ολοκληρώσω την ιστορία, αλλά δεν είναι και στις προτεραιότητες μου, δεν θα τρέξω κιόλας να το πάρω με το που θα βγει. Επόμενη σειρά από κλειδάριθμο, εντάξει, αγαπημένη σειρά, το Βασίλειο των Δαιμόνων και το Βασίλειο των Καταραμένων. Υπάρχει και το τρίτο, το οποίο ήδη κυκλοφορεί στα ελληνικά, το Βασίλειο των... Τώρα διαφθαρμένο λέγεται διαπόητων, δεν θυμάμαι, κάτι τέτοιο. Πάρα πολύ ωραία σειρά, μ' άρεσε πάρα πολύ. Λίγο σε 100 σελίδες τις πρώτες λίγο με δυσκόλεψε, αλλά μετά έφυγε νερό, κίνησε πάρα πολύ ωραία. Το πρώτο βιβλίο δεν έχει καθόλου ερωτικές σκηνές, το δεύτερο έχει αρκετές, αλλά σου κρατάει το ενδιαφέρον να φεύγει νεράκι. Ειλικρινά, όποιος δεν το έχει πάρει, να το πάρει οπωσδήποτε. Είναι μία από τις πιο καλές σειρές που κυκλοφορούν αυτή την εποχή. Επόμενη σειρά, ο Σκληρόκαρδος πρίγκιπας και ο Μοχθηρός βασιλιάς, και υπάρχει και το τρίτο βιβλίο που επίσης κυκλοφορεί στα ελληνικά, η Βασίλισσα του ποτέ. Το πρώτο βιβλίο επίσης δεν με τρέλανε. Δεν ήταν άσχημο, απλά δεν ήταν για μένα, δεν ξέρω, λίγο κουράστηκα, λίγο δυσκολεύτηκα. Το ολοκλήρωσα. Μου είπαν ότι το δεύτερο είναι πολύ καλύτερο, γι' αυτό και όλος το πήρα, αλλά μέχρι στιγμής, να σας πω την αλήθεια, δεν το έχω διαβάσει. Δηλαδή, όποτε τελειώνω ένα βιβλίο και πάω στη βιβλιοθήκη μου, πάντα δεν ξέρω, το προσπερνάω γιατί έχω κάτι άλλο καλύτερο να διαβάσω. Θα το διαβάσω όμως κάποια στιγμή, θα του δώσω την ευκαιρία και θα σας πω. Και εντάξει, πάμε στην καλύτερη σειρά βιβλίων, η τέταρτη πτέρυγα. Το διάβασα αρχές Φεβρουαρίου, ξετρελάθηκα, πολύ ωραία γραφή, πολύ ωραία ιστορία. Ένιωθα από τις πρώτες σελίδες λες και έβλεπα μια ταινία. Μ' άρεσαν πάρα πολύ οι πρωταγωνιστές, μ' άρεσε η χημεία ανάμεσα στη Βάιλοτ και στον
και στο Zayden και εννοείται ότι είχα κάνει ήδη προπαραγγελία το δεύτερο βιβλίο και έτρεξα να το πάρω. Επίσης ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο. Συνεχίζει η ωραία γραφή της Γιάρος. Τι δεν μου άρεσε. Με χάλασε λίγο το οποίο σε αυτό το βιβλίο το ότι το ζευγάρι μας, η Violet και ο Zayden, δεν είχαν τόσες πολλές σκηνές μαζί και μου έλειψε αυτό. Και επίσης υπήρχαν κάποιες σκηνές οι οποίες θεωρώ ότι τουλάχιστον για μένα ίσως να ήταν και λίγο περιττές. Εντάξει, εννοείται ότι το βιβλίο αυτό έχει γίνεται πιο πολύ προετοιμασία για τη μάχη, οπότε λογικό να μην έχει τόσες πολλές σκηνές ανάμεσα στο ζευγάρι, αλλά και πάλι θεώρησα ότι κάποια πράγματα ίσως ήταν και περιττά, δηλαδή θα μπορούσε το βιβλίο να είναι και λίγο πιο μικρό, να μην υπάρχουν αυτά. Παρ' όλα αυτά ήταν πάρα πολύ ωραίο, αφήνει σε ένα φοβερό σημείο. Και επειδή η Γιάρος αυτή τη στιγμή γράφει το τρίτο βιβλίο, ελπίζουμε να γράψει κάτι καλό και να μην μας απογοητεύσει. Αυτά διάβασα για αυτό το μήνα. Νομίζω ότι ήταν αρκετά. Έχω ήδη κάποια βιβλία που έχω ξεκινήσει για αυτό το μήνα και έχω στη λίστα μου αρκετά βιβλία που θέλω να διαβάσω και ανυπομονώ. Αυτά. Εσείς τι έχετε διαβάσει αυτό το μήνα, ποιο ήταν το αγαπημένο σας?